Νομίζω, παιδιά, ότι ήρθε η ώρα να βγάλω το τέταρτο και τελευταίο μέρος της σειράς Μία Ιστορία. Και πάμε στο βιντεάκι. Ο Κούκι μεθούσε συνέχεια. Ήθελε να τα τελειώσει όλα. Και έτσι ο Spider-Man από το πουθενά του έβαλε έναν ιστό στο πόδι για να μην πέσει τελικά. 1 ώρα μετά, ο αγαπητός μας Stickman, αλλάζοντας για άλλη μια φορά χρώμα, πήγε στη δουλειά γιατί είχε αρκετό καιρό να πάει. Δεν ήταν όμως πλέον ο ίδιος. Είχε τη δύναμη της φωτιάς, τη δύναμη του νερού και ο απόλυτος Stickman. Αλλά ένας νέος κακός βγήκε στην πόλη. Ο Bad Superman. Σκότωσε το Stickman και όλα καλά. Αλλά μέχρι να το καταλάβει, ο Stickman έχει εξαφανιστεί. Και ο Bad Superman αρχίζονταν να καταστρέφεται. Κάτσε. Μα τι, τα χέρια μου. Όχι. Μετά, δυστυχώς, ο Stickman πέθανε. Πολλοί λένε από μια φωτιά, αλλά του φτιάξαν ένα άγαλμα, χέστο, συγκινηθήκανε. Και αυτή ήταν η ιστορία του πολύ βραδεμένου Stickman. Κάμερα, εντάξει πουθενά. Καλά, άστος αυτούς να νομίζουν ότι πέθανα. Πάω να φάω McDonald's. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Stickman. Προφανώς δεν πέθανα και πάω να φάω McDonald's. Γεια.